Γεια σας μάγκες μου. Ένα ακόμη βίντεο σε αυτό το κανάλι και σήμερα παίζουμε Free Fire. Τελικά το ξανακατέβασα γιατί θέλω να παίζω με τους φίλους μου. Και περίμενα μία ώρα να μου κατέβει. Και έχω πάει Platinum μου 2 στην καινούργια τη season. Πάλι καμένος. Και πριν πήρα και ένα διαμάντι. Και έχω 4 διαμάντια τώρα. Περιμένετε να φτιάξω το skin μου τώρα. Πριν λίγο πήγα Platinum 2 που έπαιξα ένα rank. Ο φίλος μου. Καθίστε παιδιά να του πω να μπούμε μαζί. Κοιτάξτε το skin μου. Περιμένετε λίγο. Του στέλνω μήνυμα. Να δούμε τι θα μου στείλει. Παιδιά, ο Φάμπιος ήταν που είχαμε κάνει βίντεο παλιά, ο Κουζουκουσού, όποιοι θυμάστε. Αλλά το χάκαραν και έφτιαξε άλλο account. Είναι συμμαθητής μου από τη τάξη μου. Κάτσε περιμένετε. Φάμπη, άμα το ανεβάσω θα το δεις αυτό το βίντεο. Παταρέμα. Τι, μετά τώρα πάτησα τις ρυθμίσεις. Άμα το ανεβάσω θα το δεις αυτό το βίντεο. Πάμε να παίξουμε τώρα. Πάτα ready. Καλά παιδιά, το κλείνω το βίντεο γιατί θα μας βγει πάρα πολύ μεγάλο. Θα τα πούμε μόλις μπούμε. Παιδιά, τώρα θα μπούμε. Κάναμε μία ώρα περιμένουμε μέχρι να μπει. Έλα όμως τώρα. Κύριε, το άρχισα το βίντεο να ξέρεις. Δεν ακούγεσαι. Ναι. Άμα το γιατί κολλάει, πόσο καιρό έχω να παίξω. Ναι. Εμένα είναι ο αδερφός μου που θα έκανε.
Παιδιά, να ξέρετε, μπορεί να ανέβει κι άλλο βίντεο αύριο. Τι έβαλε, Φρανκ? Πήγα πλάτινο μου 2 ρε το έδες. Πήγα πλάτινο μου 2 το έδες. Πάμε Hunger. Το καινούργιο το backpack. Ναι, ρε, σήμερα χάλασα 3.000 λεφτά, 6.000 για να το κάνω. Δεν ξέρω ρε. Όλοι το έχουν και ο κόσμος. Ναι. Θυμάσαι σήμερα στο σχολείο. Διαφωνάω. Θυμάσαι σήμερα στο σχολείο. Ναι. Καλά, απ' τις κυρίες. Klein Mind. Θα φάμε ξύλο, ναι, έχει άτομο. Εγώ απ' τις κυρίες. Όχι ρε. Είμαι αυτής της που κάνουμε. Ναι, το είδα κι εγώ. Έκανα βλακεία, το ξέρω. Δεν έχει. Ναι ρε, αφού δεν έχει όπλο. Έχει όπλο ρε. Δώσ' του ρε, εγώ είμαι ο Θάμνος. Τρέχα ρε, φύγε ρε. Και γαμώ το κολλάω. Να μην τον αδερφό. Μπράβο ρε, βγάλει το κόμπλεξ. Εγώ κολλάω ρε φίλε, είναι αδερφός μου στο ίντερνετ. Σου βάλα like. Δεν πειράζει, δεν σε έφτασε. Να το βγάλεις κόμπλεξ. Πάμε στο σπαντρά. Παιδιά. Τίποτα. Παιδιά, πάω να πάρω λίγο τα δωράκια μου, περίμενα. Ναι. Παιδιά. Μπορώ να βάλω λεφτά στο τόπα. Μπορεί να βάλω. Ναι, παιδιά, μπορώ να βάλω λεφτά, δεν σας το έχω πει. Θα παίρνω λεφτά στο πρώτο βίντεο. Τι βλακία. Ρε, ο Κώστας πότε θα μπει, δεν θα μπει. Πάμε μια training για ζέσταμα. Πάμε μια training για ζέσταμα. Καινούρια. Τι, πάμε λίγο εκεί με τα μάξια να το δω. Μετά πάμε για πόλεμο, γιατί τα βαριέμαι εκεί με τα μάξια. Παιδιά, συγγνώμη που δεν σας μιλάω καθόλου, αλλά... Τι να κάνουμε. Κάτσε, παίρνω όπλα λίγο εγώ. Έτσι είναι. Τώρα. Όπα, κάτσε, γιατί το αντισκόνομαι. Α, ωχ, τι είναι εδώ, ρε. Ήρθα κάπου τέλεια, ρε. Περίμενε.
Έχει κόρνες. Πήρα... Κάτσε λίγο να το ακούσω. Τι είναι αυτά ρε. Περίμενε. Ωχ, πηδάει. Ω, ηρέμησε ρε. Δεν στρίβει. Ρε, δεν στρίβει. Δεν στρίβει αυτό ρε. Πώς είναι έτσι ρε. Είμαι Σούπερμαν. Εμένα γιατί δεν πατάει κόρνα ρε. Πάμε για πόλεμο. Ή όχι. Περίμενε με. Πού είσαι? Πήγαινε εκεί που παίρνουμε τα μάτια. Να σου δείξω κάτι. Μαγικό. Πήγαινε εκεί που παίρνουμε τα μάξια, τα άλλα. Να σου δείξω κάτι ρε. Κάτσε να κρυφλάκα εσύ. Που πας έτσι. Κάτσε, έρχομαι κι εγώ. Δεν έχω έρθει. Τώρα έρχομαι ρε βλάκα. Παιδιά, συγγνώμη που δεν σας μιλάω, το ξαναλέω. Απλά... Κραχανιέμαι. Βγες από το αμάξι, βγες από το αμάξι, κατέβαζω. Έλα σε μένα. Κάτσε, όπα σηκώθηκα. Έλα, ακολούθα με λίγο. Κοίτα που τέλεια σε βγάζει, σε βγάζει κάπου τέλεια. Έλα εδώ. Κοίτα. Και τι κάνεις εδώ? Ωχ, πώς? Ωχ, ναι ρε. Τώρα το λέω. Γεια σου φίλε. Σαν το GTA είναι ρε. Γεια σου. Ρε, έχει βγει 12 λεπτά το βίντεο. Θα κάνει μια ώρα να ανέβει. Το θέμα είναι άμα ανέβει τόσο μεγάλο. Όχι ρε, πρέπει να βάλεις κωδικούς για να κάνεις τόσα πολλά. Και live. Όχι ρε, δεν το πλένω. Και άμα δεν ανεβεί θα κάνω καινούργιο βίντεο. Γιατί θέλω να ανεβάσω ένα μαζί σου. Με το κολλητό μου δεν θα ανεβάσω. Με το κολλητό μου. Έχει ρε, εντάξει. Όχι γαμώτο. Τι έπαθα και δεν μπορώ να ανέβω στα λάστιχα τώρα. Τώρα. Άντε μια ώρα. Εγώ βγαίνω ρε. Βαρέθηκα. Βγες. Μπες εκεί που παίζουν πόλεμο ρε. Challenge. Μόνο το πλάκι με τη φωτιά να πάρουν. Μόνο αυτό με το πλάκι με τη φωτιά. Ναι, έρχομαι. Πώς μπαίνουμε ρε. Ξεχάσει. Ρε, δεν μου δείχνει αυτό εμένα ρε. Έχω γάμο αυτό. Μαζί.
Ή να με σκοτώνεις και να σε σκοτώνω, τι θες. Εγώ λέω να σε σκοτώνω. Εγώ λέω να σε σκοτώνω μόνο εγώ. Τι κάνει αυτό το πλάκι, ρε. Είναι τέλειο, αυτό είναι για το αγγλικό. Το ξέρω, ρε. Το ξέρω, ρε. Μου το είπε ο κότσος. Ναι, πήρα τα Google. Τι είπες? Όχι, ρε. 15 λεπτό βίντεο. Headshot. Τι. Κολλάω, ρε φίλε. Μπες στο λόμπι. Μπες στο λόμπι, μια βγαίνω. Μπήκα στο λόμπι εγώ, ρε. Μπες στο λόμπι, ρε. Αχ, τα αρκουδάκια μου. Όχι, θα πλάω τα αρκουδάκια από μικρό παιδί εδώ. 5. Όπως κοιμάμαι αυτά. Καλά, παιδιά, αυτό το βίντεο μας subscribe, ένα like και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Sorry με ακούστηκε αυτός ο ήχος, ήταν από το καλοριφάρ. Γεια σας.